Iasas agapiti fili, αυτό είναι ένα από τα 33 βίντεο σε 33 γλώσσες που έχω φτιάξει μόνος μου, χρησιμοποιώντας μόνο μηχανικούς μεταφραστές, χωρίς καμία βοήθεια από άλλους ανθρώπους. Πριν από 13 χρόνια ήξερα μόνο 3 γλώσσες: ρωσικά, αγγλικά και ουκρανικά. Στη συνέχεια άρχισα να αναπτύσσω τα δική μου μέθοδο εκμάθησης ξενών γλωσσών, την οποία ονομάζω Dobrogloss. Σήμερα μπορώ να ακούσω ακουστικά βιβλία, διαλέξεις, ειδήσεις και να παρακολουθώ τοκ-σόου, συζητήσεις και ντοκιμαντέρ σε περισσότερες από 20 γλώσσες. Μου πήρε 15 χρόνια για να μάθω να ακούω στην πρώτη μου ξένη γλώσσα, τα αγγλικά. Χρησιμοποιώντας τη μέθοδο μου όπως υπάρχει τώρα, μπορώ μέσα σε 3 μήνες να μάθω μια γλώσσα όπως γερμανικά, γαλλικά ή ισπανικά από το 0 έως το επίπεδο ακρόασης απλών ηχητικών βιβλίων ή ειδήσεων. Στα μελλοντικά μου βίντεο θα μιλήσω για την πρακτική εφαρμογή των ιδεών μου. Αλλά εδώ θέλω να σας δώσω μια γενική επισκόπηση του τρόπου με τον οποίο η μέθοδος μου είναι διαφορετική από τις άλλες. Ο πιο σημαντικός στόχος στην εκμάθηση γλωσσών είναι η κατανόηση της ακρόασης. Μόλις το μάθετε να το κάνετε, ακόμα και αφού σταματήσετε επίσημα να μαθαίνετε τη γλώσσα, μπορείτε να το ακούσετε στον ελεύθερο χρόνο σας με συσκευές αναπαραγωγής MP3 ή να παρακολουθήσετε βίντεο στο διαδίκτυο. Έτσι, δεν θα ξεχάσετε ποτέ τη γλώσσα, αλλά θα συνεχίσει να βελτιώνεται από μόνη της, ενώ ακούτε ή παρακολουθείτε κάτι ενδιαφέρον. Αν θέλετε να μάθετε να ακούτε, πρέπει να γνωρίζετε δεκάδες χιλιάδες λέξεις. Κανένα κόλπο για ακρόαση δεν θα βοηθήσει εκτός αν γνωρίζετε αρκετά λόγια. Αλλά η εκμάθηση τους δεν είναι τόσο δύσκολη όσο νομίζουν οι άνθρωποι. Άλλες μέθοδοι εκμάθησης γλωσσών είτε επιλέγουν μερικές εκατοντάδες λέξεις και τις διαλύζουν στην τελειότητα, αγνώντας όλα τα άλλα, ή ισχυρίζονται ότι οι λέξεις θα πέσουν στη μνήμη σας από μόνες τους, από παθητική ανάγνωση ή ακρόαση, ακόμα και αν δεν προσπαθείτε να τις μελετήσετε σκοπός. Η ιδέα μου ήταν να βρω το χρυσό μέσο ανάμεσα σε αυτά τα άκρα. Πρέπει να μελετήσετε λέξεις, αλλά πρέπει να το κάνετε αποτελεσματικά. Πρέπει να τα μάθετε αρκετά καλά για να ακούσετε, αλλά δεν έχετε την πολυτέλεια να σπαταλάτε πολύ χρόνο σε κάθε λέξη. Όταν δεν μπορείτε να καταλάβετε την προφορική γλώσσα, υπάρχουν δύο πιθανοί λόγοι. Είτε το λεξιλόγιο σας είναι πολύ μικρό, είτε η εμπειρία ακρόασης δεν υπαρκεί. Στην πρώτη περίπτωση πρέπει να διαβάσετε και να μάθετε περισσότερες λέξεις. Στη δεύτερη πρέπει να ακούσετε περισσότερα. Για να διακρίνω τη μία περίπτωση από την άλλη, έχω εφεύρει μία παράμετρο την οποία ονομάζω ΛΑ, λέξεις ανά άγνωστο, η οποία βασίζεται στο ποσοστό των άγνωστων λέξεων στα κείμενα. Στην αρχή της εκμάθησης μιας γλώσσας, το ΛΑ μου είναι συνήθως μεταξύ 2 και 5. Όταν φτάσει σε επίπεδο μεταξύ 50 και 70, αρχίζω να ακούω τα πρώτα μου κείμενα. Το ΛΑ με κρατάει επίσης κίνητρο, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορώ να αξιολογήσω αντικειμενικά την πρόοδό μου στην εκμάθηση γλωσσών. Στην αρχή δεν ακούω τίποτα εκτός από τραγούδια και λέξεις από λεξικά που μιλούν. Δεν κάνω ασκήσεις ακρόασης, συνήθως δεν ακούω απλοποιημένα κείμενα, δεν ακούω ενώ διαβάζω και δεν κάνω άλλα ειδικά κόλπα. Αν δεν γνωρίζω αρκετά λόγια, τότε αυτά τα κόλπα δεν θα βοηθήσουν. Και αν γνωρίζω αρκετά λόγια, τότε δεν χρειάζομαι κόλπα και δεν έχει νόημα να σπαταλάω χρόνο σε αυτές. Η μόνη εξαίρεση σε αυτό ήταν ζεύγη φράσεων σε 2 γλώσσες. Αλλά ακόμη και αυτό δεν είναι απαραίτητο και τους άκουσα μόνο σε ορισμένες από τις γλώσσες μου. Οι βαρετές πληροφορίες είναι πολύ πιο δύσκολο να θυμηθούμε. Το κλειδί της μεθόδου μου είναι να διαβάζω πραγματικά ενδιαφέροντα κείμενα και να μαθαίνω λέξεις από αυτά. Τα κείμενα μπορεί να είναι οτιδήποτε θέλετε. Βιβλία, εφημερίδες, τραγούδια, επιστημονικά άρθρα, ακόμη και κοινωνικά μέσα. Οτιδήποτε σας ενδιαφέρει προσωπικά. Εγώ χρησιμοποίησα τα πάντα για την εκμάθηση γλωσσών, συμπεριλαμβανομένων υποτίτλων ταινιών, λογοτεχνικών έργων, άρθρων στο διαδίκτυο, σχολείων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ούτω καθεξής.
και ακόμη και σήμερα, αν μου γράψετε ένα σχόλιο, θα γράψω και θα μάθω όλες τις λέξεις που χρησιμοποιήσατε και που εγώ δεν ήξερα. Όσο πιο ενδιαφέροντα είναι τα κείμενα, τόσο καλύτερα θα θυμάστε τις λέξεις που μαθαίνετε από αυτά. Επίσης, αν διαβάσετε για τα θέματα που σας ενδιαφέρουν, θα μάθετε λέξεις που αντιστοιχούν στα ενδιαφέροντά σας. Αφού έχω γράψει τις νέες λέξεις, χρησιμοποιώ τις δικές μου τεχνικές απομνημόνευσης για να μελετήσω αυτές τις λέξεις τις επόμενες μέρες. Αυτό είναι το βασικό μέρος της μεθόδου μου και θα σας πω πολύ περισσότερα γι' αυτό στα επόμενα βίντεο μου, αφού εξηγήσω τη γενική φιλοσοφία πίσω από τη μέθοδο μου. Δεν απομνημονεύω λίστες χρωμάτων, αριθμών, μηνών, ακόμη και αλφαβήτων. Μελετώ πίνακες και λίστες μόνο είτε όταν τα χρειάζομαι πραγματικά, είτε όταν θέλω να οργανώσω και να βελτιώσω τις γνώσεις που έχω ήδη αποκτήσει από την ανάγνωση. Δεν κάνω γραπτές ασκήσεις. Γράφω πραγματικά γράμματα, σχόλια και μηνύματα σε ιστότοπους κοινωνικών μέσων. Με τη βοήθεια διαδικτυακών μεταφραστών, κανόνες γραμματικής και τη δική μου εμπειρία, την οποία έχω αποκτήσει από την ανάγνωση και την ακρόαση. Συνήθως δεν μελετώ κανόνες γραμματικής στην αρχή. Το πολύ μπορώ να περιηγηθώ σε ένα μικρό φυλάδιο ή να διαβάσω εισαγωγικά άρθρα στο διαδίκτυο. Πριν αποκτήσετε αρκετή εμπειρία με τη γλώσσα, η γραμματική της θα είναι βαρετή, δύσκολο να θυμάστε και εξαιρετικά αποθαρρυντική. Αρχίζω να μελετώ σοβαρά τη γραμματική μόνο όταν γνωρίζω σχεδόν όλες τις λέξεις στα παραδείγματα που παρέχονται στα βιβλία γραμματικής. Εάν δεν μπορώ να βρω ένα αρκετά καλό γραμματικό βιβλίο, τότε χρησιμοποιώ εγχειρίδια. Συνήθως το κάνω επίσης σε μεταγενέστερο στάδιο της εκμάθησης μου, όταν ήδη γνωρίζω σχεδόν όλες τις λέξεις, ώστε να μπορώ να διαβάσω γρήγορα τα απλοποιημένα κείμενα, τους διαλόγους και τα παραδείγματα και να επικεντρωθώ στους κανόνες της γραμματικής. Δεν μαθαίνω λέξεις από φλеш-κάρτες, σημειωματάρια ή λίστες κοινών λέξεων. Όλες οι λέξεις που χρειάζομαι μπορούν και πρέπει να απομνημονεύονται και να διατηρούνται φρέσκες στη μνήμη μου, διαβάζοντας και ακούγοντας κάτι πραγματικό και ενδιαφέρον. Δεν διατηρώ λίστες λέξεων που κάποτε έγραψα και μελετούσα. Αν καταλαβαίνω την έννοια μιας λέξης ενώ διαβάζω, τότε ξέρω τη λέξη. Αν δεν καταλαβαίνω την έννοια της, τότε δεν ξέρω τη λέξη, ακόμη και αν την έχω μελετήσει αρκετές φορές. Σε αυτήν την περίπτωση την γράφω και την μελετώ ξανά. Οι άνθρωποι συχνά φαντάζονται ότι εάν ξόδεψαν λίγο χρόνο σε μια λέξη, τότε η λέξη πρέπει να είναι ευγνώμων για τις προσπάθειες τους και ακόμη και αν την έχουν ξεχάσει, δεν πρέπει ποτέ να προσπαθήσουν και την μάθουν ξανά. Αυτή η στάση είναι πολύ λανθασμένη, επειδή ορισμένες λέξεις και συχνά σημαντικές λέξεις όπως αντωνυμίες και προθέσεις πρέπει να απομνημονεύονται πολλές φορές. Δεν απομνημονεύω και δεν απάγγελω διαλόγους. Σε πραγματικές συνομιλίες, η ικανότητα μας να καταλαβαίνουμε τους άλλους άνθρωπους και να αυτοσχεδιάζουμε με βάση το ότι έχουμε μεγάλο λεξιλόγιο είναι πολύ πιο σημαντική από την ικανότητα να λέμε τέλεια απομνημονευμένες φράσεις. Άτομα που θα μιλήσουν μαζί μου δεν έχουν διαβάσει τους διαλόγους από το βιβλίο μου και δεν θα μου απαντήσουν με τον τρόπο που περιμένω. Δεν έχω μιλήσει ποτέ με κανέναν στις περισσότερες από τις γλώσσες μου, γιατί δεν χρειαζόμουν ποτέ να το κάνω, αλλά τα χρησιμοποιώ όλα τακτικά για να διαβάζω και να ακούω. Αυξάνω το λεξιλόγιο μου και αν πρέπει να τα μιλήσω, θα μάθω εύκολα φράσεις και λέξεις που χρειάζομαι για τις πρώτες μου συνομιλίες. Το σημαντικό είναι ότι θα καταλάβω τι μου λένε οι άνθρωποι και ότι έχω ένα επαρκές παθητικό λεξιλόγιο που θα ενεργοποιηθεί εάν αρχίσω να το χρησιμοποιώ. Οι περισσότερες μέθοδοι δεν είναι κατάλληλες για όλα τα στάδια της εκμάθησης γλωσσών. Αφού διαβάσουν ένα εγχειρίδιο γλώσσας ή αφού ολοκλήρωσαν ένα μάθημα στο σχολείο, οι άνθρωποι συχνά δεν ξέρουν τι να κάνουν στη συνέχεια. Με τη μέθοδο μου μπορείτε να μάθετε μια γλώσσα από το 0 σε οποιοδήποτε επίπεδο θέλετε. Ακόμα και όταν διαβάζω βιβλία στη μητρική μου γλώσσα, γράφω και απομνημονεύω λέξεις χρησιμοποιώντας τη μέθοδο μου. Για να χρησιμοποιήσετε τη μέθοδο μου, δεν χρειάζεται να ξοδέψετε χρήματα, εκτός από την αγορά στυλό και χαρτί. Μπορείτε να διαβάσετε δωρεάν κείμενα, να ακούσετε τραγούδια και να χρησιμοποιήσετε λεξικά στο διαδίκτυο.
Sichna αυτό είναι πολύ πιο βολικό και χρήσιμο από τα ακριβά εγχειρίδια ξενών γλωσσών και τα λεξικά από χαρτί. Δεν χρειάζεστε καθηγητές ή ειδικούς ιστότοπους για να χρησιμοποιήσετε τη μέθοδο μου. Είναι απλώς χάσιμο χρόνου και χρημάτων. Εάν θέλετε να τελειοποιήσετε τη γλώσσα σας, μπορείτε να ζητήσετε από έναν εγγενή ομιλητή να σας επικρίνει, όπως εγώ σας ζητώ στα βίντεο μου. Σε κάθε περίπτωση, σε βιβλία γραμματικής, σχολικά βιβλία και διαδικτυακά άρθρα μπορείτε να διαβάσετε όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε για τη γλώσσα σας. Και η απομνημόνευση λέξεων, η ακρόαση και η εξοικείωση με τη γλώσσα είναι κάτι που πρέπει πάντα να κάνετε μόνοι σας. Είναι απλώς αδύνατο για κάποιον να το διδάξει. Στα επόμενα βίντεο μου θα εξηγήσω λεπτομερώς κάθε μία από αυτές τις ιδέες. Θα μιλήσω τόσο για τη γενική φιλοσοφία, όσο και για συγκεκριμένες τεχνικές της μεθόδου μου. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, παρακαλώ εγγραφείτε στο κανάλι μου και γράψτε τα σχόλια σας.